εισαγγελέα και καταλήξαμε στο αυτή τη στιγμή δίνεται η εντολή τώρα και το δίνει. Κατεβαίνουν όλες οι αστυνομικές δυνάμεις εδώ σταδιακά εδώ, αρχίζουν να αποχωρούν όλες οι αστυνομικές δυνάμεις, δεν θα κουνηθεί κανένας εάν δεν φύγουν και είπαμε, επειδή έχουν και αυτή τη δική τους πλευρά, η αποχώρηση, εμείς θα πάμε πάνω στην Κερατέα, στα σπίτια μας, θα πάμε, θα ανοίξουμε τώρα το πολιτιστικό κέντρο και θα πάμε όσοι θέλουν και ειδικά όσοι είμαστε θεσμικοί και τα λοιπά, δημοτικοί σύμβουλοι και όλοι θα πάμε στο πολιτιστικό κέντρο μια πρώτη κουβέντα. Εκεί λοιπόν θα είναι ανοιχτό. Λοιπόν, η αποχώρηση των αστυνομικών δυνάμεων γίνεται ταυτόχρονα με τη δική μας. Φεύγουνε παιδιά. Σταματήστε. Όσοι είναι εδώ, ακούστε. Δεν θα πάρουμε αυτό που είπατε το γραμματικό. Θα υπάρχει μία φωνή. Σεβαστείτε το, σας παρακαλώ, ξέρουμε τι κάνουμε. Σας είπα στην αρχή, είμαστε όλοι εδώ. Όλοι και το Λαύρο είναι εδώ. Και δεν είναι όλοι. Οι υποψήφοι, τα καλύπτει, όλοι εδώ είναι. Λοιπόν, το Δημοτικό Συμβούλιο αναλαμβάνει όπως είχε τη φύλαξη του χώρου και την επιτήρηση του χώρου. Θα περάσουν όλοι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι τώρα απέναντι. Θα κάνουμε συνεδρίαση εδώ τώρα. Τυπικά είναι αυτά και ουσιαστικά και δίνουμε σήμα με τις αποφάσεις αυτές. Ανεβαίνουμε πάνω, αναλαμβάνουμε τη φύλαξη του χώρου. Στο μόνο που δεν μας έχουν επιστολή και το δεχτήκαμε είναι θα μείνουν οι 20 Δημοτικοί Σύμβουλοι όσοι είμαστε και το βράδυ και αύριο μέχρι τη Δευτέρα που κατατέθετουμε τα ασφαλιστικά μέτρα για να φύγουν οριστικά και εγγυηθήκαμε τη φύλαξη των μηχανημάτων. Εμείς δεν τα κάψουμε παιδιά. Όχι. Και όλο το Δημοτικό Συμβούλιο και ο νέος Δήμαρχος και όλοι έχουμε την ευθύνη της φύλαξης του χώρου. Δεν είμαστε χάσοι να κάψουμε το χώρο μας, αυτοί μας το κάψανε. Δεν θα κάψουμε το μηχάνημα. Μας περιμένει όμως αγώνας. Μέχρι την Κυριακή λοιπόν έχουμε την ευθύνη του χώρου. Συνέχεια θα την έχουμε ευθύνη. Καταθέτουμε την αίτηση των ασφαλιστικών μέτρων την Κυριακή, Δευτέρα το πρωί. Κρίσιμη ημέρα η Δευτέρα, περνούμε το αποτέλεσμα. Νομικά είμαστε κερδισμένοι, αλλά οι πιέσεις είναι μεγάλες. Το καταλαβαίνετε, γι' αυτό έγινε και αυτό που έγινε. Και θα είναι μαζί μας, το τονίζω, προσέξτε τι θα σας πω. Ευθύνη πλήρης. Το Δημοτικό Συμβούλιο θα είναι με μία μικρή ομάδα αστυνομικών. Θα φύγουν οι 600 αστυνομικοί που έχουν προβολιστεί εδώ και τα 30-40 μικρά και τα 20 μεγάλα αυτοκίνητα και θα μείνουν ευθύνη του χώρου του Δημοτικού Συμβουλίου 3 αυτοκίνητα με 10 αστυνομικούς. Το μόνο που θέλουν και το έχω εγγυηθεί εγώ, θα το εγγυηθεί και με την απόφαση τώρα του Συμβουλίου ότι μέχρι τη Δευτέρα δεν θα γίνει βιομηχανία καμία. Και αυτό το εγγυηθήκαμε. Παιδιά, τελεία παύλα. Εδώ λοιπόν δεν φεύγει κανένας τώρα. Όταν βλέπουμε. Ορίστε. Αυτό θα γίνει μέσα στην επόμενη μισή-μία ώρα. Αποχωρούμε σταδιακά μαζί με τα αυτοκίνητα. Φεύγουνε. Δεν φεύγουνε. Αν συνειδητοποιήσετε ήρθα τα μάτια και φεύγουνε και αν το συνειδητοποιήσετε και το καταλάβετε θα κάνατε ήδη φεύγουνε. Πάρτε εσείς εμένα με συνόδα τα 4,5 και κοιμήθηκα εγώ. Λοιπόν, ένα λεπτό, να είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Αυτό που γίνεται τώρα να αποχωρήσουμε δεν το φανταζόσαστε. Λοιπόν, είπαμε μία φωνή, μία φωνή και μία απόφαση. Αυτό θα γίνει παρακαλώ απέναντι και στις 7, στις 6, ηρέμησε. Πώς ήρθανε με τη συνοδεία έτσι να φύγουνε πάλι. Θα φύγουνε. Όλοι τελείωσαν. Στις 6 ώρα, ανεξαρτήτως τι να μείνουμε εδώ, το Συμβούλιο που θα μείνει εδώ. Και άλλοι να μείνουν, δεν κάτω να μείνουν. Λοιπόν, στις 6 ώρα
Έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο στο Πολιτιστικό Κέντρο. Έμεσα κόσμος εκεί. Εντάξει, λοιπόν, δεν ξεκολλάτε εάν δεν αρχίσει η αποχώρηση, έτσι. Τα κάτι. Τώρα είναι το ξύλο.